Είναι Φεβρουάριος μήνας και γίνεται το κλάδεμα διαμόρφωσης της ελιάς. Το συγκεκριμένο δέντρο που βλέπετε είναι περίπου 4 ετών. Κλαδεύουμε από μέσα προς τα έξω τα λέμαργα και όλα τα κλαδιά που γυρνάνε προς το κέντρο του δέντρου, για να αδειάσει από μέσα, να μπορεί να αερίζεται καλά και να δέχεται περισσότερο τον ήλιο. Γίνεται σαν το σχήμα που προσπαθούμε να διατηρήσουμε, είναι σαν ανάποδη ομπρέλα κάπως, σαν κύπελο. Και στα κοψίματα τώρα τα προστατεύουμε βάφοντάς τα με λίγο χαλκό. Έτσι προστατεύονται από την υγρασία, από μυκητιάσεις και από διάφορες άλλες ασθένειες, ας πούμε. Και κόβουμε λίγο και τις κορυφές των δέντρων.